Ένα χειροκρότημα θέλω για αυτό το Βιτάρα, το οποίο είναι εντελώς normal και χωρίς τρακτέρ ανταλλαστικά. Ο οδηγός του κάνει πραγματικά μεγάλη προσπάθεια. Συγχαρητήρια για την προσπάθεια. Ένα τέταρτο διάλειμμα να επιστάσει το ΣΑΠΑ 2 και ο Κόντος. Αν το πεις, πειρίζει τώρα. Εντύπωση για αλέκρυμα ενώ το βγάζεις πέτρες έξω. Κλείστο ο άνθρωπος κάνει τα πάντα εδώ. Γυροκολίστε εδώ ρε παιδιά. Το έχει σπάσει, ακούγεται κάθε φορά που δουλεύει το αμάξι κάπου χτυπάει. Μπράβο σου, συγχαρητήρια.